Εδώ βρισκόμαστε στο χώρο που υπάρχουν σε μορφή κοντέινερ δύο μηχανές εσωτερικής καύσης, πάρα πολύ εξειδικευμένες στο να καίνε ουσιαστικά το βιαέριο. Το σύμμικτο βιαέριο που ουσιαστικά μέσα του περιέχει 55 μέχρι 60% μεθάνιο. Αυτό καίμε στην ουσία. Η μηχανή αυτή είναι περίπου των 250 kW, δηλαδή δύο μηχανές των 250 kW, 500 kW μονάδα είναι αυτή που θα περιγράψουμε. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Η μηχανή αυτή έχει ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Η θερμότητα η οποία αναπτύσσει κατά την καύση του βιοαερίου παύλα μεθανίου δημιουργεί ουσιαστικά μια θερμότητα η οποία είναι αξιοποιήσιμη προς το περιβάλλον, δημιουργώντας ουσιαστικά υποδομές είτε για να θερμάνεις σπίτια, είτε για να θερμάνεις θερμοκήπια, είτε φυσικά αν θέλεις να τη διώξεις στην ατμόσφαιρα. 250 kW, να φανταστείτε, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Πάρα πολλά εργοστάσια εδώ γύρω μας, βιοτεχνίες. Τα μοτέρ που έχουν και καταναλώνουν ρεύμα είναι γύρω στα 250 kW. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Άρα έχουμε 500. Η μονάδα αυτή ουσιαστικά είναι για 500 kW. Αποτελούμενοι όμως από δύο εναλλακτικές μηχανές, αν κάτι πάθει μία, τουλάχιστον μπορεί να λειτουργήσει η επόμενη. Άρα δηλαδή θα παράγουμε τουλάχιστον 250 kW. Και αυτά που βλέπουμε πάνω, αυτή η πυρσή, δεν είναι τυχαίοι. Είναι ουσιαστικά η ασφάλεια του συστήματος σε περίπτωση που δεν λειτουργήσουν οι μηχανές καθόλου. Υποχρεωτικά το βιοαέριο και το μεθάνιο υποχρεωτικά πρέπει να καεί προς την ατμόσφαιρα βγάζοντας μια πολύ ωραία μπλε φλόγα. Καίγεται γιατί αλλιώς μολύνει το περιβάλλον 21 φορές παραπάνω από το διοξείδιο του άνθρακα. Το φαινόμενο του θερμοκηπίου έχει επηρεαστεί πάρα πολύ από ζυμώσεις ανθρώπινης κατανάλωσης. Παράδειγμα, οι χωματερές είναι γνωστό ότι παράγουν μεθάνιο, βιοαέριο, το οποίο φεύγει ελεύθερο στην ατμόσφαιρα και είναι πάρα μα πάρα πολύ βλαβερό. Κανονικά θα έπρεπε οι χωματερές να είναι με τέτοιο τρόπο σχεδιασμένες ή σκεπασμένες ώστε να συλλέγει το μεθάνιο και με αυτές τους πυρσούς αυτούς να καίγεται. Δεν μιλάω να το αξιοποιήσεις που θα ήταν το σωστό, τουλάχιστον να καίγεται. Η όλη αυτή η διαδικασία εδώ είναι υπερασφαλής και έτσι πρέπει. Μπορείτε να δείτε εδώ πέρα υπάρχουν συναγερμοί αερίου, υπάρχουν συναγερμοί για πυρκαγιά και όλη αυτή η διαδικασία που περιγράφουμε τώρα είναι τόσο ασφαλής που θα μπορούσε να χειριστεί και ένα μικρό παιδάκι, γιατί όλες αυτές τις πληροφορίες πλέον πηγαίνουν και μέσω κινητών τηλεφώνων και χειρίζονται όλα αυτά τα μηχανήματα είτε από εδώ, είτε από το σπίτι του, είτε από οποιοδήποτε μέρος του κόσμου μέσω του ίντερνετ. Παρακολουθείς δηλαδή σε 24ωρη βάση, ακόμη και από το σπίτι σου, σε ποια φάση βρίσκεται η μηχανή, τι απόδοση έχει, τι καίει, τι ποσοστά μεθανίου υπάρχουν τη στιγμή εκείνη του αερίου κτλ. Μπορείς να ρυθμίσεις και από το σπίτι σου πάλι την διαδικασία των αντλιών ή να αλλάξεις κάποιο παράμετρο. Αυτό αφορά ουσιαστικά το τελευταίο κομμάτι που περιγράφουμε, που είναι η καύση του βιοαερίου, ενός ευγενούς ουσιαστικά αερίου, για να παράγουμε ηλεκτρισμό, για να παράγουμε θερμότητα και ανάλογα πως καθένας θέλει να τα αξιοποιήσει φυσικά. Το προϊόν της καύσης είναι υδρατμή, νερό δηλαδή, και διοξείδιο του άνθρακα. Πολλοί θα με ρωτήσουν και πολλοί ρωτάνε το διοξείδιο αυτό του άνθρακα τι μπορούμε να το κάνουμε και αν είναι επιβλαβές. Εξηγούμε ότι το διοξείδιο του άνθρακα, το οποίο παράγεται από την καύση αυτή του μεθανίου, είναι το αποτέλεσμα βιολογικής διαδικασίας, η οποία σημαίνει ότι προήλθε από φυτά ή από ζώα, άρα είναι μηδενικού αποτυπώματος. Είναι ένα προϊόν το οποίο δημιουργήθηκε μέσα από τη βιολογική διαδικασία από χορτάρια, από ζώα ή από κοπριές και ουσιαστικά επιστρέφει πάλι στην ατμόσφαιρα για να ξαναγίνει πάλι φυτό, για να ξαναγίνει πάλι ζώο. Άρα σημαίνει ότι δεν έχεις επιβάρυνση του περιβάλλοντος με έξτρα διοξείδιο του άνθρακα όπως είναι πιθανόν τα ορυκτά καύσιμα. Γι' αυτό είναι μηδενικού αποτυπώματος. Αυτό το διοξείδιο του άνθρακα θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και χρησιμοποιείται στην Ευρώπη κατά κόρον και περνάει μέσα από θερμοκήπια γιατί ουσιαστικά αυξάνει την παραγωγή φυτών σε ελεγχόμενο βέβαια περιβάλλον περίπου το 15 με 17%. Γιατί ως γνωστόν τα φυτά χρειάζονται διοξείδιο του άνθρακα για να συνθέσουν ζάχαρα ή πρωτεΐνες. Επομένως είναι απαραίτητο υλικό. Αυτό όμως εναπόκειται ουσιαστικά
στους γείτονες ή στη συνεργασία, αν θα εκμεταλλευτούμε αυτό το υλικό ή θα το αφήσουμε να φύγει και αυτό ελεύθερο στην ατμόσφαιρα για να κάνει τον κύκλο του διοξείδιου του άνθρακα και να γίνει πάλι φυτά ή ζυζάνια, όπως βλέπουμε εδώ, αγριαγκινάρες ή χορτάρι. Αυτά όσον αφορά το κομμάτι ασφάλεια, καύση και προϊόντα. Ρεύμα δηλαδή, αέρια τα οποία είναι χρήσιμα, διοξείδιο του άνθρακα και υδρατμός και ηλεκτρισμός. Εδώ μπορείτε να δείτε και να δούμε το χώρο παραλαβής, είναι οι δεξαμενές παραλαβής των υλικών. Αυτών των περίφημων βρώμικων υλικών που αυτή τη στιγμή για πολλούς και διάφορους λόγους είτε τα πετάμε είτε για κάποιες βιομηχανίες κοστίζουν πάρα πολλά χρήματα. Γιατί πρέπει να επεξεργαστούμε, παράδειγμα, τα λίμματα ενός χειροστασίου, τις κοπριές ενός βουστασίου, τα λίμματα ή τα υποπροϊόντα ενός τυροκομείου, όλα αυτά τα βιολογικά προϊόντα, τους κατσίγαρους, τον κατσίγαρο ενός ελαιοτριβίου, το υλικό μετά από το στύψιμο των πορτοκαλιών ή άλλες βιομηχανίες χυμού.